Λοιπόν, νομίζω μπορούμε στην κυριολεξία να πούμε ότι μια καινούργια μέρα ξημερώνει. Ας ελπίσουμε ότι αυτή η καινούργια μέρα είναι μια καινούργια μέρα και για την Ευρώπη και για την Ελλάδα, καλύτερη από αυτά που έχουμε περάσει τον τελευταίο καιρό. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους τους Έλληνες και Ελληνίδες για τις θυσίες τους που έδωσαν με τις θυσίες αυτές την δυνατότητα να παραστούμε, να παραστεί η Ελλάδα στη σημερινή, χθεσινή αν θέλετε, σύνοδο και να διαπραγματευτούμε με ισχυρό εργαλείο, όπλο την αξιοπιστία μας, την ελάφρυνση του πιο σημαντικού βάρους, αυτό που κουβαλάμε όλοι μας από το παρελθόν, την υπερχρέωση της πατρίδας μας, της χώρας μας. Χωρίς την δική τους συγκλονιστική προσπάθεια όλων των Ελλήνων, όλα αυτά θα είχαν τελειώσει από πέρσι το Μάιο. Δηλαδή, και αυτό μην το ξεχνάμε ποτέ, αν δεν είχαμε κάνει τίποτα, δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα, θα είχαμε χρεοκοπήσει από πέρσι το Μάιο. Και αυτό θα είχε τραγικές συνέπειες, θα έκαναν πολύ δύσκολη την κατάσταση που ζούμε, ακόμα πιο δύσκολη από σήμερα, από τη σημερινή, θα φανταζόταν η σημερινή κατάσταση ιδανική μπροστά στο τι θα ζούσαμε. Η χώρα θα είχε λυγίσει κάτω από το βάρος της υπερχρέωσης που κληρονομήσαμε. Αποφύγαμε λοιπόν αυτόν τον θανάσιμο εθνικό κίνδυνο και μόνο που βρισκόμαστε σήμερα εδώ είναι επίτευγμα όλων των Ελλήνων. Μην το ξεχνάμε αυτό ποτέ. Σήμερα έχουμε πια τη δυνατότητα να κλείσουμε οριστικά τους λογαριασμούς της χώρας με το παρελθόν. Για να μπορέσουμε πια να αφιερώσουμε περίσπαστη όλες μας τις δυνάμεις στο σήμερα και το αύριο, το μέλλον της χώρας. Να φύγει το βάρος του παρελθόντος και να μπούμε σε μια χώρα, μια εποχή αναπτυξιακή, βασισμένη πάνω στις δικές μας δυνάμεις. Όπως ξέρετε, μέσα σε συνθήκες πρωτοφανούς αβεβαιότητας, με πολλές χώρες σε κρίση, κληθήκαμε να διαπραγματευτούμε ένα ζήτημα υπαρξιακού χαρακτήρα για τη χώρα. Ένα ζήτημα που αφορά κάθε εργαζόμενο, κάθε επιχειρηματία, κάθε μισθωτό, κάθε άνεργο, κάθε αγρότη, κάθε Έλληνα, την κάθε Ελληνίδα, τους πάντες. Το μεγάλο βάρος που κουβαλάμε από το παρελθόν είναι αυτό της υπερχρέωσης. Είναι και πρώτο στο ζήτημα εθνικής ασφάλειας για τη χώρα και βεβαίως με περιορισμούς παντού, όπως παραδείγματος χάρη 16 διαφορετικά πολιτικά συστήματα, μεταξύ των οποίων είμαστε και εμείς στους 17, 16 διαφορετικά εθνικά κοινοβούλια, 16 διαφορετικές κυβερνήσεις, με τα δικά τους εσωτερικά προβλήματα και προτεραιότητες, αλλά και με πολλούς στο εσωτερικό της χώρας να καλλιεργούν συνειδητά και συνεχώς ένα κλίμα ιτοπάθειας, ανασφάλειας, ότι θα αποτύχουμε. Και αυτή βέβαια η εσωτερική ανασφάλεια πολλές φορές τροφοδοτούσε την διεθνή κοινή γνώμη, τον διεθνή τύπο, αλλά και την διεθνή ανασφάλεια, που με τη σειρά επιδίνωνε και την ανασφάλεια και στη δικιά μας χώρα. Αυτή η γενικευμένη ανασφάλεια που έχουμε ζήσει τον τελευταίο καιρό επιδεινώθηκε από το γεγονός ότι υπήρχε δυσπιστία στην μεγάλη και σημαντική απόφαση της 21ης Ιουλίου, που δεν μπόρεσε να εφαρμοστεί λόγω κυρίως της αλλαγής σε θέματα όπως των επιτοκίων, αλλά επίσης και της ασύμμετρης τελικά κατανομής των βαρών υπέρ των τραπεζών και κατά του δημόσιου τομέα. Κληθήκαμε επίσης να αντιμετωπίσουμε την κακόπιστη κριτική εκείνων που επιχείρησαν να χρησιμοποιήσουν την Ελλάδα ως αποδιομπομπαίο τράγο για να καλυφθούν άλλες αδυναμίες ή άλλες επιδιώξεις. Ή να μην δούμε όλοι κατάφατσα ποια είναι τα πραγματικά προβλήματα στην Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς κλείσαμε τα αυτιά μας στις σιρήνες της καταστροφής και στρωθήκαμε στη δουλειά, έχοντας ως μεγάλο διαπραγματευτικό όπλο την υπεράνθρωπη προσπάθεια των Ελλήνων πολιτών τα τελευταία 2 χρόνια, επιδιώξαμε να οικοδομήσουμε πάνω στα θετικά της απόφασης του Ιουλίου
να εξασφαλίσουμε μια συμφωνία, αν θέλετε, 21 Ιουλίου πλάς. Συν, μια επιπλέον δηλαδή, καλύτερη συμφωνία. Να διατηρήσουμε δηλαδή και να ενισχύσουμε όλα τα πλεονεκτήματα, αλλά να αναιρέσουμε και όποια μειονεκτήματα. Παρά τις πρωτοφανείς αντικσότητες που όλοι μας ζήσαμε, παρά την ευβεβαιότητα που εντάθηκε μετά από ισχυρές πιέσεις που ασκήθηκαν στους τελευταίους μήνες, ακόμα και σε πολύ ισχυρές χώρες της Ευρωζώνης, καταφέραμε να πετύχουμε τον στόχο μας. Μπήκαμε σε διαπραγμάτευση με στόχο ένα νέο πρόγραμμα, τη διασφάλιση των χρηματοδοτικών αναγκών μας μέχρι το 2014, να λύσουμε το πρόβλημα της ρευστότητας και επανακεφαλοποίησης των ελληνικών τραπεζών, να καταστήσουμε εν τέλει και το χρέος βιώσιμο σύμφωνα και με τις πιο αυστηρές αναλύσεις, δηλαδή αναλύσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, αλλά και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Το πακέτο της σημερινής συμφωνίας πρώτα απ' όλα επιβεβαιώνει τους θετικούς όρους του νέου προγράμματος, όπως είχαν συμφωνηθεί τον Ιούλιο, δηλαδή το μέγεθος της χρηματοδότησης, τα χαμηλά επιτόκια, την περίοδο χάριτος, την περίοδο χάριτος και την μεγαλύτερη περίοδο της αποπληρωμής. Δεύτερο, το πακέτο της σημερινής συμφωνίας επιβεβαιώνει την διασφάλιση της ρευστότητας του ελληνικού τραπεζικού συστήματος και την ενίσχυση της κεφαλαϊκής του επάρκειας. Και αυτά ενδιαφέρουν πρωτίστως τον Έλληνα πολίτη, γιατί για μας προστασία των τραπεζών σημαίνει πάνω και πρώτα απ' όλα την προστασία του καταθέτη και την ενίσχυση της πραγματικής οικονομίας. Βεβαίως, για να διαμορφωθεί το πακέτο έπρεπε να διαμορφωθούν και οι όροι της συμμετοχής των τραπεζών και βέβαια όσους είχαν και έχουν ελληνικά ομόλογα. Στόχος μας, η κατανομή των βαρών μεταξύ ιδιωτών και δημοσίου να γίνει με ισόρροπο, πιο δίκαιο, πιο αναλογικό τρόπο. Η σημαντική αλλαγή είναι ότι επιτυγχάνεται η μείωση του ονομαστικού βάρους του ελληνικού χρέους σχεδόν 4 φορές μεγαλύτερη σε σχέση με τον Ιούλιο. Γιατί ενώ τον Ιούλιο η μείωση του ονομαστικού χρέους ήταν 11,6% του ΑΕΠ, τώρα ανέρχεται κοντά στο 50% του ΑΕΠ η μείωση. Αυτό βεβαίως συνεπάγεται αντίστοιχα πολύ μεγαλύτερη ανάληψη ζημιών από τις τράπεζες. Αλλά θεωρώ ότι είναι μια δίκαιη πια κατανομή αυτών των βαρών. Έρονται βάρη από τον ελληνικό λαό, μεταφέρονται στις τράπεζες. Έτσι, η απόφαση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου εναρμονίζεται απόλυτα με τον στόχο που είχε θέσει η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δηλαδή το 2020 το ελληνικό δημόσιο χρέος να ανέρχεται μόνο στο 120% του ΑΕΠ. Το χρέος θεωρούμε ότι είναι απολύτως βιώσιμο, γιατί πια συνδυάζει τα νέα χαμηλότερα επιτόκια, την προσδοκόμενη αναπτυξιακή ανάκαμψη, τα ετήσια πρωτογενή πλεονάσματα που οφείλει να παράγει η χώρα, μετά τη δημοσιονομική προσαρμογή που πετυχαίνουμε, χάρη βεβαίως στις μεγάλες θυσίες του ελληνικού λαού. Και αυτά είναι πια που παλέψαμε και καταφέραμε να με τον αγώνα αυτών των Ελλήνων να πιάσουν τόπο αυτές οι θυσίες προς όφελος των παιδιών μας. Η απαλλαγή της πατρίδας μας από ένα μεγάλο μέρος του ιστορικού βάρους του δημοσίου χρέους μπορεί να μας βάλει σε μια νέα αφετηρία, αρκεί εμείς να μείνουμε σταθεροί στο στόχο μας. Από το 2012 να πούμε, και αυτός είναι ο στόχος, τέρμα πλέον τα πρωτογενή ελλείμματα. Να μην παράγουμε πια εμείς ελλείμματα. Από το 2012 και για πάντα περνάμε στα πρωτογενή πλεονάσματα, να παράγει η ελληνική οικονομία πλεονάσματα. Αυτά βεβαίως δεν θα μπορούσαν να γίνουν χωρίς τις θυσίες, όπως είπα. Όλα τα παραπάνω σε συνδυασμό με το γεγονός ότι μειώνεται ήδη σημαντικά από το 2012 το ετήσιο βάρος για την εξυπηρέτηση του χρέους μας. Αυτά μας επιτρέπουν πραγματικά να ανασάνουμε, διότι θα υπάρξει μια σχετική, σημαντική, δεν έχουμε ακόμα τις
συγκεκριμένες, τους συγκεκριμένους αριθμούς, γιατί αυτά βεβαίως θα βγουν και από την τελική διευθέτηση της διαπραγμάτευσης που έχουμε με τον ιδιωτικό τομέα, θα μας επιτρέψουν να μειώσουμε σημαντικά το κόστος των επιτοκίων που σήμερα πληρώνει ο ελληνικός λαός. Με αυτή την απόφαση κάναμε και ένα πατριωτικό καθήκον. Η ελάφρυνση του βάρους στην πατρίδα μας, τα πλεονάσματα που θα παράξουμε, εγγυώνται να φύγουμε σιγά αλλά σταθερά από την επιτήρηση και από εξαρτήσεις. Όσοι θέλουν και δικαίως φωνάζουν ότι πρέπει να φύγουμε από εκεί δαιμονίες και εξαρτήσεις, αυτό κάνουμε στην πράξη. Όχι με φωνές, όχι με μεγάλες κορώνες, αυτό κάνουμε στην πράξη. Γιατί όσο η Ελλάδα θα ήταν εξαρτημένη από ένα πολύ μεγάλο χρέος και με τεράστια βάρη, τόσο βεβαίως δεν θα μπορούσε να ανακτήσει την αυτονομία της. Γι' αυτό το λόγο για μας δεν υπήρξε ποτέ δίλημα να βάλουμε πάνω από το εθνικό συμφέρον το οποιοδήποτε ιδιωτικό συμφέρον. Γι' αυτό με έκπληξη παρακολουθήσαμε τελευταίες μέρες ακόμα και σε εισαγωγικά προοδευτικές φωνές, διαμορφωτές κοινής γνώμης, να ανησυχούν επειδή μειώνουμε το δημόσιο χρέος. Δημιουργούσαν ένα κλίμα ανησυχίας επειδή μειώνουμε το δημόσιο χρέος. Πραγματικά πολύ παράδοξο αυτό. Δηλαδή εμείς μεταφέραμε ένα βάρος από τον ελληνικό λαό στις πλάτες των τραπεζών. Θεωρούμε ότι ήταν μια δίκαιη μεταφορά. Θέλω επίσης όμως να απαντήσω σε όσους θέλησαν να προτάξουν την ανησυχία τους για την περιουσία των ασφαλιστικών ταμείων. Επαναλαμβάνουμε ότι η σημερινή απόφαση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, η εφαρμογή της δεν θα προκαλέσει καμία μείωση του επίπεδου που βρίσκεται σήμερα η περιουσία των ασφαλιστικών ταμείων, γιατί εμείς έχουμε ηλυμένη απόφαση της κυβέρνησης να αναπληρωθεί σε επίπεδα τουλάχιστον ίδια με αυτά που θα προέκυπταν από την εφαρμογή της απόφασης του Ιουλίου. Οι ασφαλισμένοι και οι συνταξιούχοι μπορούν να είναι ήσυχοι για τα ασφαλιστικά τους ταμεία, όπως βεβαίως και για τις συντάξεις τους. Όσοι όμως ανησυχούν για άλλους λόγους, επικαλούνται δηλαδή προσχηματικά το ενδιαφέρον τους για τους ασφαλισμένους, καλό είναι να μην μπερδεύουν τις μετοχικές συνθέσεις των τραπεζών με την κοινωνική και ασφαλιστική πολιτική που αποτελεί και βασική μέρημνα και προτεραιότητα της πολιτείας και επομένως και της ίδιας της κυβέρνησής μας. Είναι προφανές ότι η σημερινή απόφαση όχι μόνο δεν θίγει συντάξεις, αντιθέτως, με την ελάφρυνση της εξυπηρέτησης των τόκων από του χρόνου, διευκολύνεται η άσκηση της κοινωνικής και ασφαλιστικής πολιτικής. Επίσης, οι ελληνικές τράπεζες με διασφαλισμένη την ρευστότητα και την επανακεφαλοποίησή τους εξυγιαίνονται πλήρως. Είναι πολύ πιθανόν ένα μεγάλο μέρος των τραπεζικών μετοχών να περιέλθουν στο ελληνικό δημόσιο με αυτή τη διαδικασία που ακολουθούμε. Όμως και η διάθεση αυτών των μετοχών μετά που θα περιέλθουν στο δημόσιο, μετά από την εξυγίανσή τους, θα ξαναδοθούν το ταχύτερο δυνατό, σύμφωνα και με διεθνείς και ευρωπαϊκές πρακτικές που έχουν ακολουθηθεί και σε άλλες χώρες και έχουν δώσει ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα σε άλλες χώρες και για τον κρατικό προϋπολογισμό. Με την εφαρμογή των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου αλλάζουν τα επίπεδα ρευστότητας στην ελληνική οικονομία. Αυτό είναι ό,τι πιο θετικό μπορεί να συμβεί για την υποστήριξη της ανάπτυξης, δηλαδή των επιχειρήσεων, των οικοκυριών, της απασχόλησης, της καταπολέμησης ανεργίας, δηλαδή της στήριξης της πραγματικής οικονομίας. Με τη μείωση του ονομαστικού βάρους του δημοσίου χρέους και την έναρξη εφαρμογής του νέου προγράμματος, διαμορφώνονται και προϋποθέσεις για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Πρέπει να πάμε σε ένα άλλο αναπτυξιακό μοντέλο. Η χώρα μας πρέπει να γίνει μια χώρα που παράγει και όχι μόνο μια χώρα που καταναλώνει. Πρέπει να γίνουμε μια χώρα που εξάγει
και όχι μόνο εισάγει. Ακόμα και είδη βασικής ανάγκης, ακόμα και είδη λαϊκής κατανάλωσης. Εκτός όμως από εκείνους που δίθεν ανησυχούσαν για τα ασφαλιστικά ταμεία, είχαμε και πολλούς υπερπατριώτες. Με αφορμή το σημερινό Ευρωπαϊκό Συμβούλιο ήταν πάρα πολλοί που χρησιμοποίησαν υπερπατριωτικές κορώνες στο όνομα της εθνικής κυριαρχίας. Χωρίς να περιμένουν τις τελικές αποφάσεις, με τρόπο θα έλεγα ανεύθυνο, διαβεβαίωναν σε όλους τους τόνους ότι το νέο πρόγραμμα και η δραστική μείωση του βάρους του δημοσίου χρέους θα συνοδευτεί από επαχθείς όρους προσβλητικούς για την εθνική μας ανεξαρτησία, την εθνική μας κυριαρχία, την αξιοπρέπεια του ελληνικού λαού. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πει κανείς ότι η μείωση των βαρών βοηθά ακριβώς την απελευθέρωσή μας από την εξάρτηση. Αλλά και για αυτούς τους λεγόμενους επαχθείς όρους βιάστηκαν, επένδυσαν για μια ακόμα φορά στην αποτυχία της χώρας και διαψεύδονται από τα συμπεράσματα για τα οποία δώσαμε σκληρή μάχη, πετυχαίνοντας αυτά ακριβώς που ζητήσαμε. Επιτέλους, να τελειώνουμε με την προπαγάνδα και την εύκολη λασπολογία. Εμείς παλεύουμε για την πατρίδα. Όλοι αγαπάμε το ίδιο τον τόπο μας και όλοι παλεύουμε για το καλό του. Μπορεί να διαφωνούμε, αλλά σταματήσουμε να τρώμε τις σάρκες μας. Οι εταίροι μας, οι θεσμοί που μας στηρίζουν, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θέλουν να πετύχει το πρόγραμμα και μας προσφέρουν στήριξη, τεχνική βοήθεια, τεχνογνωσία, αλλά η κυριαρχική ευθύνη και η αρμοδιότητα εφαρμογής του προγράμματος ανήκει στην ελληνική κυβέρνηση και στη Βουλή των Ελλήνων. Αλλά τις τελευταίες εβδομάδες ακούσαμε και άλλα. Κάποιοι υποστήριξαν με απόλυτα μάλιστα βεβαιότητα ότι η Ελλάδα είναι απούσα από τις διαπραγματεύσεις. Τα ακούσαμε και αυτό. Δεν προσβάλλουν εμένα, ούτε στους υπουργούς της κυβέρνησης που μήνες τώρα δεν περνάει μέρα που να μην δίνουν μάχες. Προσβάλλουν σίγουρα τα δεκάδες στελέχη της ελληνικής κυβέρνησης, τους διπλωμάτες, τους συμβούλους και όλους αυτούς που έχουν ξεχάσει τι σημαίνει ξεκούραση συμμετέχοντας στη συνεχή και σκληρή διαπραγμάτευση. Η αλήθεια είναι ότι με μεγάλη προθυμία οι εταίροι μας θα ανέθεταν στην Ελλάδα να διαπραγματευτεί μόνη της με τον ιδιωτικό τομέα. Εμείς ζητήσαμε ακριβώς για να έχουμε ισχύ πολύ πιο δυνατή διαπραγματευτική οι αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου που βεβαίως τις υλοποιούσε η Ελλάδα να διέπονται και από το ελληνικό δίκαιο αλλά και να στηρίζονται από μια διαπραγματευτική ομάδα με τη συμμετοχή των θεσμών της Ευρωζώνης, με την παρουσία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, με ενεργό συμμετοχή με των μεγαλύτερων κρατών μελών όπως είναι η Γερμανία και η Γαλλία, αλλά και βέβαιως και με μια ισχυρή ομάδα διεθνών συμβούλων. Έτσι διαμορφώθηκε και διαμορφώνεται το ισχυρό μέτωπο που διασφαλίζει τα συμφέροντα όχι μόνο της Ευρωζώνης αλλά και της ίδιας της Ελλάδας. Έτσι εξελίχθηκε και η διαδικασία όλους τους προηγούμενους μήνες και σε πολιτικό και σε τεχνικό επίπεδο. Τέλος, εμείς από την αρχή της κρίσης τονίζαμε ότι δεν περιορίζεται η κρίση αυτή στην Ελλάδα. Είναι ευρωπαϊκή και αυτό οφειλόταν στο συστημικό και θεσμικό έλλειμμα της Ευρωζώνης. Δυστυχώς η Ελλάδα πρώτη πλήρωσε αυτά τα συστημικά προβλήματα και αν θέλετε ήμασταν και ένα πειραματόζω στην προσπάθεια επίλυσης της κρίσης με όσα αυτό σήμαιναν και για τις πολλές και νέες προσαρμογές που χρειάστηκαν και στο πρόγραμμά μας. Εμείς είπαμε από την αρχή ότι χρειαζόταν ενίσχυση της Ευρωζώνης και οι εξελίξεις μας δικαίωσαν. Αποφασίστηκε να προχωρήσουν στην ενίσχυση των θεσμών, των εργαλείων αλλά και της διακυβέρνησης της Ευρωζώνης. Αυτά είναι θέματα που προχωρούν αλλά και δρομολογούνται και για το μέλλον. Θα δείτε τις αποφάσεις, βεβαίως πολύ σημαντικές αποφάσεις για τον μηχανισμό, το λεγόμενο EFSF, αλλά και πολλά άλλα που αφορούν και τις τράπεζες και την εμβάθυνση της οικονομικής συνεργασίας στην Ευρωζώνη. Επιτρέψτε μου πριν κλείσω να ευχαριστήσω τουλάχιστον μερικούς από τους πολλούς συνεργάτες που συνέβαλαν και για να πω επίσης ότι μερικοί είχαν και
τέτοια πίεση που έπρεπε να τους παρασχεθεί και η ιατρική περίθαλψη. Βλέπω τον Γιώργο εδώ, ευτυχώς είναι κοντά μας. Είναι όμως και ο άλλος Γιώργος ο Γλινός που δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, ο οποίος από την πίεση έπαθε δυστυχώς έμφραγμα, είναι ευτυχώς καλύτερα. Να ευχαριστήσω λοιπόν τον Γιώργο τον Ζανιά, τον Πέτρο τον Χριστοδούλου, την Μαρία την Ασημακοπούλου, τον Γιώργο τον Γλινό, τον Θόδωρο τον Σωτηρόπουλο που είναι ο πρέσβης μας εδώ, τον βεβαίως και από την κυβέρνηση, τον Βαγγέλη τον Βενιζέλο, τον Φίλιππο τον Σαχινίδη, τη Μαριλίζα την Ξαναγιακοπούλου, τον Ηλία τον Μόσιαλο και βέβαια και πολλούς σημαντικούς ξένους τεχνικούς συμβούλους. Και θέλω να σας πω εδώ ότι οι εταίροι μας πολλές φορές επικαλέστηκαν την ελληνική ομάδα διαπραγμάτευσης και τους τεχνικούς συμβούλους που είχαμε και τους θεωρούσαν ως την καλύτερη δυνατή ομάδα διεθνώς και συμβουλευόντουσαν αυτούς τους ανθρώπους για να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα. Και πάλι ευχαριστώ. Να πάρουμε μερικές ερωτήσεις, παρότι είμαστε όλοι αρκετά κουρασμένοι, όπως τα καταλαβαίνετε. Μερικές ερωτήσεις και να μπορούμε να γυρίσουμε σιγά σιγά στην πατρίδα για να συνεχίσουμε το έργο μας. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Ευσταθιάδη από το Βέλγιο. Χρειάζεται κάποια βοήθεια, όχι μόνο η Ελλάδα. Αλλά ο κύριος Ευσταθιάδης, αλλά το βρήκες. Τέλος πάντων. Κύριε Πρόεδρε, εύχομαι να είναι η τελευταία φορά που ακούω ότι θα κλείνουμε με το παρελθόν. Το έχω ακούσει τουλάχιστον άλλες δύο φορές. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα για όλο αυτό το πυκνό και πολύ μισοάγνωστο για το απλό κοινό σχέδιο που όντως κλείνει το παρελθόν της Ελλάδας? Από πού αρχίζουμε? Πρώτα απ' όλα να απαντήσω στο σχόλιο σας, γιατί και εμένα με όλους μας μας όχι ενοχλεί, αλλά μας έχει ταλαιπωρήσει. Θα θέλαμε πολύ νωρίτερα να ελπίζαμε ότι είχε οριστικά κλείσει το μεγάλο ζήτημα, όχι κλείσει, αλλά είχε δρομολογηθεί με έναν ασφαλή τρόπο το ζήτημα του χρέους. Δυστυχώς δεν επαληθευτήκαμε, όχι εμείς ως Ελλάδα, αλλά η ίδια Ευρωζώνη, πολλές φορές, θα έλεγα και ιδιαίτερα λόγω των συστημικών προβλημάτων, αλλά και της ευρύτερης περιραίωσης ατμόσφαιρας, όπως είναι η εφεσιακή κατάσταση, ο φόβος του ρίσκου των αγορών, ακόμα και η κερδοσκοπία. Όλα αυτά δημιούργησαν τρομακτικά προβλήματα στην Ευρωζώνη. Εγώ θα ήθελα να μπορώ να πω και με βούλα ότι έχει κλείσει οριστικά αυτό το κεφάλαιο. Δεν μπορώ να το πω και δεν θέλω να πω κάτι το οποίο μπορεί αύριο να διαψευστώ. Όμως μπορώ να πω ότι αυτή η απόφαση είναι η πιο ιστορική απόφαση από όλες τις οποίες έχουμε πάρει. Είναι η μεγαλύτερη ελάφρυνση του χρέους που έχει γίνει ποτέ και έχει πολύ καλύτερες προϋποθέσεις για να είμαι, να μην είμαι υπερβολικός, πολύ καλύτερες προϋποθέσεις, όχι μόνο για μας, αλλά και για την Ευρωζώνη, να πετύχει. Δεν ξέρουμε τις αντιδράσεις των αγορών. Όλοι μας ελπίζουμε στην Ευρωζώνη ότι επιτέλους οι αντιδράσεις των αγορών θα είναι θετικές, όχι μόνο για το ελληνικό πρόβλημα, αλλά και ευρύτερα για την Ευρωζώνη. Οι αποφάσεις που λάβαμε για την Ελλάδα δίνουν το πλαίσιο των στόχων, εκεί θα μείνουμε, και έχει δεχθεί ο ιδιωτικός τομέας, και αυτό είναι το σημαντικό, δέχτηκε ο ιδιωτικός τομέας μετά από πάρα πολύ σκληρή διαπραγμάτευση τις αποφάσεις αυτές, δηλαδή το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθούμε, και θα πρέπει να διαπραγματευτούμε τις λεπτομέρειες τις επόμενες εβδομάδες. Θέλουμε να κλείσουμε μέχρι το τέλος του έτους. Θέλουμε να κλείσουμε μέχρι το τέλος του έτους, πρώτα απ' όλα γιατί είναι ένα εύλογο χρονικό διάστημα, και δεύτερον γιατί μπορούμε και να ξέρουμε και στον επόμενο προϋπολογισμό ποια θα είναι ακριβώς
τα βάρη τα οποία θα μειωθούν και να, έτσι να έχουμε και μια δυνατότητα της αναγκαίας ευελιξίας και στήριξης, όπως είπαμε, και των κοινωνικών μας προγραμμάτων. Να πω βέβαια κάτι, ότι επειδή είπατε ότι είναι άγνωστα για τους περισσότερους, μπορώ να σας πω ότι είναι αυτά που κάνουμε αχαρτογράφητα νερά, το έχω πει πολλές φορές, για όλους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και για τους ηγέτες. Ο κύριος Μαραθιάς από την ΕΡΤ. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν όλες αυτές οι ανακοινώσεις και αποφάσεις που υπήρξαν από την πλευρά των ηγετών, δεν ακούσαμε κάτι για το αν υπάρχει τελικά μια νέα αλβανιακή υποστήριξη της Ελλάδας, γιατί ακούσαμε κάποιες συνεντεύξεις νωρίτερα ηγετών που μιλούν για αυτό το θέμα, και αν γι' αυτό υπάρχουν εγγυήσεις και αν συνοδευτούν ενδεχομένως και από νέα μέτρα από την ελληνική κυβέρνηση. Πρώτα απ' όλα, νέο πρόγραμμα έχει, μπορεί να μην το ανακοίνωσα, αλλά ίσως το θεώρησαν αυτονόητο, αλλά είναι μέσα στα συμπεράσματα. Υπάρχει νέο πρόγραμμα για την Ελλάδα, νέα δανειακή στήριξη. Και αυτό είναι το θετικό επίσης. Είναι επίσης θετικό ότι και στην έκθεση του Διεθνούς Μνημονιακού Ταμείου, θα έλεγα, γίνεται μια πιο ρεαλιστική προσέγγιση στις δυνατότητες της ταχύτητας της Ελλάδας, όπως παραδείγματος χάρη στο θέμα των ιδιωτικοποιήσεων. Τρίτον, η ελάφρυνση του χρέους και των επιτοκίων πολύ λογικά θα μας επιτρέψει να μην μιλήσουμε για νέα μέτρα. Αυτά που έχουμε στο μεσοπρόθεσμο πρέπει να εφαρμοστούν. Έχουμε ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα και η ελπίδα μας είναι, δεν θέλω να δημιουργήσω προσδοκίες και προσμονές, αλλά η ελπίδα μας είναι ακριβώς ότι η ελάφρυνση του χρέους θα μας δώσει περιθώρια ανάσας και για την οικονομία και για το κάθε νοικοκυριό. Ο κύριος Jonathan Stearns από την Bloomberg. Thank you, Mr. Prime Minister. Could you explain a little more clearly what the impact of today's deal is on the Greek banks and the point you made about some bank stocks being acquired or passing to the government? Thank you. Well, first of all, I think what we need to make very clear is that the Greek banks will be supported by the European Union. They will be supported both for liquidity during this period and also for recapitalization. Recapitalization would be necessary, as obviously they will be losing part of their capital with the reduction of the Greek stock. And of course, we are going through a procedure with Blackstone to look at the robustness of Greek banks. So what we can say is that Greek banks will come out of this with a very clear picture, being reorganized in a way so that they can be viable banks and with no problems as far as the Greek debt risk. So this is obviously a procedure, and this procedure, as it will be recapitalization, obviously if the private sector wants to recapitalize and has the capability, then we hope they can do so. If they can't, and then the public sector will have to come in and recapitalize, that will mean a temporary transfer of ownership. And after a restructuring, we will then take it back out onto the market, as other countries have done. We had a long discussion on this even today with the Swedes, who went through this some years ago, and this is the procedure which they feel is the best and which had very good results in this for the Swedish banking sector and the Swedish economy. So I think it's a very standard procedure, nothing to be afraid of. And something which will bring the Greek banks back into the market very quickly. Κυρία Κεχαγιά από τα Νέα.
Κύριε Πρωθυπουργέ, με δεδομένα στις σκληρές διαπραγματεύσεις που και εσείς αναφέρατε με τους τραπεζίτες, ήθελα να σας ρωτήσω αν στη διάρκεια της συνόδου και μπροστά σε ένα διέξοδο που φάνηκε προσωρινά μεταξύ 2 και 4, υπήρξαν κάποια κράτη που απείλησαν με χρεοκοπία. Δεν καταλάβω ακριβώς την ερώτηση, αλλά ουσιαστικά μπροστά στην διαπραγμάτευση αυτή είχαμε πει στον ιδιωτικό τομέα ότι θα πρέπει να δεχθούν μια καλή λύση που θα είναι προς όφελος του δημόσιου τομέα και βεβαίως και του Έλληνα φορολογούμενου. Έτσι. Διότι όσο μεγαλύτερο το χρέος, όσο μεγαλύτερη αν θέλετε η βοήθεια προς τον ιδιωτικό τομέα, τόσο μεγαλύτερο θα είναι το χρέος της Ελλάδας. Και ότι μερικές χώρες πράγματι έκαναν δημόσιες δηλώσεις, οι δηλώσεις πάντως στο Συμβούλιο, ότι να προσέξει ο ιδιωτικός τομέας, γιατί αλλιώς θα πάμε σε μια πιο αναγκαστική λύση. Το θετικό είναι ότι υπήρξε μια συμφωνία με τον ιδιωτικό τομέα, στους όρους τους οποίους διαμορφώσαμε, θετικούς όρους, και αυτό νομίζω ότι είναι ένα θετικό σήμα και για τις αγορές και για τις τράπεζες, αλλά και για την Ελλάδα και την Ευρωζώνη, θα έλεγα. Ο κύριος Παπαχρήστου από το Ρόιτερς. Τότε ο κύριος Σόκος από την Ελευθερωτική. Κύριε Πρόεδρε, επειδή βρισκόμαστε ήδη στην επόμενη μέρα, για την οποία έγινε πολύς λόγος στην Ελλάδα το προηγούμενο διάστημα, σε σχέση με τις πολιτικές πρωτοβουλίες που έχουν ζητήσει και υπουργοί και βουλευτές από εσάς να πάρετε μετά τις αποφάσεις αυτές. Έχουν κατατεθεί προτάσεις για εκλογές, για δημοψηφίσματα, για κυβέρνηση εθνικής ανάγκης. Πότε αναμένονται αυτές οι πρωτοβουλίες και προς ποια κατεύθυνση θα είναι? Πρώτα απ' όλα νομίζω ότι παίρνουμε συνεχώς πρωτοβουλίες. Δεν νομίζω ότι εδώ που ήμασταν, ότι καθόμασταν με τα χέρια σταυρωμένα. Και δεύτερο, νομίζω ο κόσμος θέλει αλλαγές, όχι εκλογές. Και όπως θα είδατε και όπως βλέπετε, έχουμε μπροστά μας μπόλικη δουλειά. Δουλειά υπεύθυνη, εθνικής σημασίας, αυτές οι αποφάσεις να εφαρμοστούν. Όπως σας είπα, συντέθηκε και συμφωνήθηκε το πλαίσιο, αλλά η δουλειά για να κοπεί το χρέος, το οποίο νομίζω κάθε Έλληνας το θέλει, είναι μπροστά μας, στους επόμενους μήνες. Θα ήταν, νομίζω, περίεργο και ανεύθυνο αυτή τη στιγμή, που πρέπει αυτό ακριβώς να κάνει μια οποιαδήποτε κυβέρνηση, να πει τώρα σηκώνω τα χέρια και αυτό το μεγάλο επίτευγμα το αφήνω πιθανώς και να χαθεί ακόμα, πηγαίνοντας σε μια εκλογική διαδικασία. Δεν νομίζω ότι ο ελληνικός λαός αυτό θα ήθελε. Και βεβαίως εμείς θέλουμε την ευρύτατη δυνατή συνένεση στις αποφάσεις μας και χθες και σήμερα και αύριο. Και αυτό θα επιδιώξουμε. Με επιτρέπετε να συμπληρώσω κάτι? Ναι, βεβαίως. Θα μου επιτρέψετε να συμπληρώσω ότι αδυνατό να υποθέσω ότι μπορεί να υπάρχει έστω και μια πολιτική δύναμη που δεν θα χαρεί με τη σημερινή συμφωνία και δεν θα θελήσει να στηρίξει τη σημερινή συμφωνία. Αδυνατό να πιστέψω πως υπάρχει έστω και ένα πολιτικό κόμμα στη Βουλή, έστω και ένας υπεύθυνος πολιτικός ηγέτης που δεν θέλει και αυτός να βάλει την υπογραφή του στην απαλλαγή του έθνους μας από ένα σημαντικό μέρος του ιστορικού βάρους, του δημοσίου χρέους. Αυτό το νόημα είχαν και όλες οι δηλώσεις που είχαμε κάνει και ο Πρωθυπουργός και εγώ σε συνεννόηση μαζί του τις προηγούμενες μέρες. Και κάποιοι που βιάστηκαν να τοποθετηθούν αρνητικά απέναντι στις όποιες αποφάσεις της σημερινής συνόδου, χωρίς να έχουν τη στοιχειώδη υπομονή να περιμένουν να δουν ποιες θα είναι οι αποφάσεις αυτές,
όσοι έσπευσαν να τοποθετηθούν αρνητικά την ώρα που εμείς ζητούσαμε συνένεση και στήριξη για να είναι ισχυρότερη η διαπραγματευτική θέση της χώρας, νομίζω ότι σήμερα θα έχουν μετανιώσει. Αλλά επειδή η στιγμή είναι σημαντική και επειδή πρέπει να μας διακρίνει πάντα μια μεγάλη πολιτική και εθνική γενεοδορία, η θέση μας είναι πάντα μια θέση ενότητας και συνένεσης, γιατί πρέπει να πορευτούμε ως τόπος και να ανορθώσουμε την πατρίδα μας. Ο κύριος Χασαπόπουλος από το ΜΕΚ. Θέλω να σας ρωτήσω, μας είπατε ότι σχετικά με τα θέματα της εθνικής κυριαρχίας η κυριαρχική ευθύνη είναι αρμοδιότητα για το πρόγραμμα της Βουλής και της κυβέρνησης. Πριν από εσάς τη συνέντευξη τύπου, η κυρία Μέρκελ είπε ότι θα υπάρχει μια ενισχυμένη εποπτεία στην Ελλάδα, μια μόνιμη παρουσία της Τρόικας, γιατί δεν μπορεί να εμφανίζεται η Τρόικα κάθε τρεις και λίγο εκεί. Αυτό το τι θα διευθύνει. Δηλαδή, θα είναι ενισχυμένη παρουσία, εποπτεία από την Τρόικα, από τους ξένους, ή εμείς θα έχουμε την ευθύνη για την εκτέλεση του προγράμματος, θα πάμε επιτρόπου στα Υπουργεία, πώς θα γίνει. Δεν είδα πουθενά να γράφεται ή να λέγεται ότι θα είναι επίτροπη στα Υπουργεία. Αυτή είναι δικιά σας φράση. Αυτό το οποίο είπε και η Μέρκελ και αυτό το οποίο επίσης εμείς λέμε δεν είναι σε αντιδιαστολή. Εμείς έχουμε την ευθύνη. Είναι πολύ εύκολο κάποιοι να λένε επειδή αυτό το πρόγραμμα είναι των ξένων δεν το εφαρμόζουμε. Είναι πρόγραμμα για να αλλάξουμε τη χώρα μας, να την κάνουμε βιώσιμη την οικονομία και να γίνει πιο διαφανής η λειτουργία του κράτους και πιο δίκαιη η κατανομή των βαρών, πιο δίκαιη η οικονομία. Να πάμε σε μια άλλη αναπτυξιακή πορεία. Αυτό δεν το θέλουμε εμείς. Αυτό θέλουμε. Και είναι ένα πρόγραμμα κάποιων ετών για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο. Βεβαίως, οι δανειστές μας θέλουν την επιτυχία μας και θέλουμε και εμείς την επιτυχία αυτού του προγράμματος και ζητάμε τη στήριξή τους. Εμένα δεν μ' αρέσει κάθε τρεις μήνες να γίνεται ένα σοου. Εγώ θέλω να είναι εκεί επί τόπου και αν υπάρχει ένα οποιοδήποτε πρόβλημα το λύνουμε άμεσα. Άμεσα. Θα δούμε αν υπάρχει κάποια καθυστέρηση κάπου να το εντοπίζουμε, να το συζητάμε. Αυτή η λογική ότι μετά από τρεις μήνες έρχονται με εκπλήξεις, δεν έγινε εκείνο, βρήκαν το άλλο, δεν βοηθάει κανένα. Άρα θα συμφωνήσω απολύτως εκεί με την κυρία Μέρκελ. Αλλά θέλω να δείτε και τα συμπεράσματα όπου πολύ σαφώς λένε και πολύ σωστά λένε η ευθύνη τελικά της υλοποίησης του προγράμματος δεν είναι κανένας άλλο παρά των Ελλήνων. Της ελληνικής κυβέρνησης, της ελληνικής βουλής, εγώ θα έλεγα ολόκληρης δημόσιας διοίκησης, ολόκληρου του ελληνικού λαού. Εμείς θα φτιάξουμε την Ελλάδα. Κανένας άλλος δεν τη φτιάξει. Μην περιμένουμε ούτε κακούς δαίμονες, ούτε θεούς να έρθουν να φτιάξουν την Ελλάδα. Εμείς, οι Έλληνες, θα φτιάξουμε την Ελλάδα. Να το κατανοήσουμε αυτό επιτέλους. Ο κύριος Πιταράς από τον Λάδο. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να ρωτήσω αν με τη σημερινή συζήτηση και τη σημερινή συμφωνία μπαίνει τελικά και οριστικά πάτο στο βαρέλι ή απλά μπαίνει ένα καπάκι πάνω από το βαρέλι και σκεπάζουμε ό,τι είχε μέχρι σήμερα το πρόβλημα από κάτω. Και το λέω αυτό με την έννοια μήπως πάλι αύριο οι αγορές ξεκινήσουν αυτό που ξέρουν να κάνουν πάρα πολύ καλά, να δημιουργούν κλίμα και να ακυρώνουν αποφάσεις. Πρώτα απ' όλα έχουμε ένα πολύ συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Όταν λέμε 50% μείωση ονομαστικής αξίας του ιδιωτικού χρέους, είναι 50% μείωση. Είναι πολύ συγκεκριμένο. Ότι η Ελλάδα πρέπει να κάνει τις αλλαγές για να μην παράγουμε ελλείμματα, ότι πρέπει να πάμε σε μια ανάπτυξη η οποία είναι βιώσιμη, ότι πρέπει να μπούμε σε νέες τεχνολογίες, να στηρίξουμε μια νέα εκπαιδευτική διαδικασία, να φτιάξουμε μια μεγαλύτερη διαφάνεια, να μην έχουμε σπατάλες στο δημόσιο, στον τομέα της υγείας, των ασφαλιστικών ταμείων, ότι χρειάζεται να φτιάξουμε τους θεσμούς μας, να λειτουργήσουν καλύτερα οι πολιτικοί θεσμοί, οι σχέσεις πολιτείας, της εκτελεστικής, της δικαστικής εξουσίας, του κοινοβουλευτικού σώματος, μαζί και με την τέταρτη εξουσία, όπως λέγεται, τα μέσα ενημέρωσης, όλα αυτά είναι θέματα βεβαίως τα οποία προχωράμε και πρέπει να γίνουν. Ότι πρέπει το τραπεζικό σύστημα να προχωρήσει, να εξηγιανθεί, αυτή είναι πολλή δουλειά. Άρα λοιπόν
Δεν μου αρέσει η λέξη πάτος στο βαρέλι. Αυτό το οποίο όμως μπορούμε να πούμε, ότι έχουμε πια πολύ καλές προϋποθέσεις να γυρίσουμε σελίδα σε αυτή την ανασφάλεια, την καθημερινή ανασφάλεια που έχει αισθανθεί ο Έλληνας γύρω από την, το φόβο της χρεοκοπίας, θα φύγουμε από το ευρώ. Αυτός είναι ο στόχος, να γυρίσουμε σελίδα και να υπάρξει και μείωση του βάρους, ώστε να μπορούμε να πάμε πια σε πολιτικές που θα βοηθήσουν την αναπτυξιακή μας πορεία, την κοινωνική πρόνοια, την κοινωνική δικαιοσύνη, να φτιάξουμε πράγματι μια Ελλάδα που μας αξίζει. Θα πω ο κύριος Κούτρας από το Σκάι. Κύριε Πρόεδρε, μας παρουσιάσετε ένα πρόγραμμα το οποίο αρχικά φαντάζει καλό, να το λεπτομεριέσω. Θέλω να σας ρωτήσω πάλι αν έχει αναλάβει η χώρα κάποιες δεσμεύσεις για το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και το άλλο που θέλω να σας ρωτήσω και νομίζω ότι σας προβληματίζει στην κυβέρνηση αρκετά είναι πώς θα αντιμετωπίσετε τη λαϊκή οργή που εκδηλώνεται. Διότι βλέπουμε καταλήψεις στα υπουργεία, διαμαρτύρονται οι υπουργοί γι' αυτό, υπάρχουν διαδηλώσεις, ο κόσμος διαμαρτύρεται. Έχετε κάποιο πλάνο να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση που υπάρχει στην κοινωνία? Οι δεσμεύσεις μας είναι να προχωρήσουμε το πρόγραμμα για τις μεγάλες θεσμικές, διαρθρωτικές αλλαγές της χώρας. Είναι αποτυπωμένες αυτές οι δεσμεύσεις μας. Πρώτα απ' όλα είναι δεσμεύσεις προς τους εαυτούς μας. Εμείς θέλουμε, να το τονίσουμε, εμείς θέλουμε, ο ελληνικός λαός στην τεράστια πλειοψηφία θέλει αυτές τις αλλαγές. Ότι σηκώνει ένα τεράστιο βάρος, ότι έπεσε ένα τεράστιο χρέος πάνω στον Έλληνα, αυτό είναι δεδομένο. Το θέμα είναι εάν αυτό θα το βγάλουμε από τις πλάτες μας με φωνές μόνο ή με διαμαρτυρίες, τις οποίες εγώ κατανοώ απολύτως. Αλλά δεν αρκούν. Εάν μείνουμε στη διαμαρτυρία ή στην όποια κατάληψη, θα βρεθούμε πολύ γρήγορα στη θέση που ήμασταν πριν από λίγο. Θα χάσουμε ό,τι θυσίες έχουμε κάνει, ό,τι προοπτικές έχουμε βάλει και ό,τι έχουμε τελικά κερδίσει. Ο στόχος λοιπόν είναι ακριβώς αυτή η ενέργεια, αυτή η οργή αν θέλετε, αυτή η αίσθηση της αδικίας να γίνει δημιουργική ενέργεια για τις αλλαγές που χρειάζονται μέσα στη χώρα μας. Για να μην φτάσουμε ξανά ποτέ σε αυτή την κατάσταση, αλλά να πάμε και να κάνουμε μια πολύ καλύτερη Ελλάδα για τις επόμενες γενιές, αλλά ακόμα και για αυτές τις σημερινές. Και μπορούμε να το κάνουμε. Η έκθεση που έκανε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο λέει ότι πιθανώς να έχουμε 10 χρόνια μπροστά μας για να βγούμε σε αγορές. Εάν καταφέρουμε γρήγορα αυτές τις αλλαγές, δεν θα είναι 10 χρόνια, θα είναι πολύ λιγότερα. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα είναι μια διαφορετική και πολύ καλύτερη Ελλάδα. Θα αφήσουμε στις επόμενες γενιές μια Ελλάδα η οποία θα έχει πραγματικά, θα είναι βιώσιμη, θα είναι σύγχρονη, θα είναι μια χώρα που δεν θα εξαρτιέται πια από τα δανεικά και δεν θα έχουμε τέτοιες περιπέτειες. Μπορούμε να πούμε μετά από 200 χρόνια από την Επανάσταση, διότι εκεί θα είναι ακριβώς η ιστορική, τυχαίνει να συμπίπτει με τον ιστορικό αυτό κύκλο, ότι επιτέλους η Ελλάδα γυρίζει σελίδα και δεν θα μπαίνει σε τέτοιες περιπέτειες χρεοκοπίας, σε τέτοιες περιπέτειες εξαρτήσεων, σε τέτοιες περιπέτειες που θα βρίσκεται με κρίσεις επαναπανωτές. Έχουμε όλες τις δυνατότητες. Πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός το πιστεύει, το ξέρει, το γνωρίζει, όλοι μας το γνωρίζουμε, ότι η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός έχει τεράστιες δυνατότητες. Ας αξιοποιήσουμε αυτά τα κεκτημένα, αυτές τις κατακτήσεις που με θυσίες καταφέραμε αυτές τις μέρες, για να βάλουμε τις βάσεις για μια διαφορετική Ελλάδα. Θα σας αφήσω κιόλας τώρα, γιατί νομίζω χρειαζόμαστε έστω λίγο ξεκούραση πριν ξαναρχίσουμε τη σκληρή δουλειά που έχουμε μπροστά μας. Ευχαριστώ πολύ.